Σε αυτό το κεφάλαιο θα μάθουμε τους βασικούς τύπους δεδομένων στη C++. Πρώτα όμως πρέπει να γνωρίζουμε τι είναι οι μεταβλητές. Ο ορισμός των μεταβλητών είναι ονόματα που αντιστοιχούν σε θέσεις μνήμης όπου αποθηκεύονται δεδομένα. Στη C++ οι μεταβλητές χρησιμοποιούνται για να αποθηκεύουν τιμές που μπορεί να αλλάζουν κατά τη διάρκεια εκτέλεσης του προγράμματος. Η σωστή δήλωση και αρχικοποίηση των μεταβλητών είναι βασική για την ανάπτυξη σωστού και αποτελεσματικού κώδικα. Οι βασικοί τύποι δεδομένων είναι οι εξής. int που χρησιμοποιείται για την αποθήκευση ακεραίων. Float που χρησιμοποιείται για την αποθήκευση αριθμών κινητής υποδιαστολής μονής ακρίβειας. Double που η χρήση του είναι για την αποθήκευση αριθμών κινητής υποδιαστολής διπλής ακρίβειας. Το char είναι για την αποθήκευση μεμονωμένων χαρακτήρων. Και τέλος η bool για την αποθήκευση λογικών τιμών. Επιπλέον υπάρχουν οι const και const_expr που συμβάλλουν στη δήλωση σταθερών τιμών που δεν αλλάζουν κατά την εκτέλεση του προγράμματος. Η ειδοποιώς διαφοράς τους είναι ότι με την const δηλώνονται σταθερές τιμές που δεν μπορούν να τροποποιηθούν μετά την αρχικοποίησή τους, ενώ στην const_expr χρησιμοποιείται για να δηλώσει σταθερές τιμές που μπορούν να αξιολογηθούν κατά το χρόνο μεταγλώτηση. Τι είναι οι τελεστές? Τελεστές είναι σύμβολα που εκτελούν λειτουργίες σε μεταβλητές και τιμές. Υπάρχουν οι εξής μεταβλητές. Αριθμητικοί τελεστές όπως η πρόσθεση, η αφαίρεση, ο πολλαπλασιασμός, τελεστές σχέσεις είναι η ισότητα, μεγαλύτερο, μικρότερο. Λογικοί τελεστές είναι η λογικό και, λογικό ή, λογική άρνηση, τελεστές ανάθεσης είναι η ανάθεση, πρόσθεση και ανάθεση, διαίρεση και ανάθεση, αυξητικοί και μειωτικοί τελεστές όπως αύξηση κατά 1, τελεστές διεύθυνσης και δείκτη. Συμπεράσματα. Κάναμε μία σύντομη περιήγηση στις βασικές έννοιες των τύπων δεδομένων και των τελεστών, ξεχωρίσαμε τους βασικούς τύπους δεδομένων και μεταβλητών. Μάθαμε για τις σταθερές μεταβλητές και τέλος μάθαμε ποιοι είναι οι τελεστές.